φίλους και γενικότερα ο κύκλος, ο οποίος συναναστρέφεις είναι το πιο σημαντικό πράγμα στη ζωή μας. Δεν το λένε άδικα το ότι τα 5 άτομα που έχεις δίπλα σου εκφράζουν και το ποιος άτομο είσαι και το ποιο άτομο θα γίνεις. Είναι αλήθεια αυτό. Οπότε για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό να βρίσκομαι με τέτοιους ανθρώπους δίπλα. Επιλέγω να τους έχω μαζί μου και σήμερα νιώθω πολύ καλύτερα που είναι εδώ. Θα ήθελα να πω 2 λόγια για το τι θα δείξουμε. Επειδή γενικότερα υπάρχει μια τάση στο χώρο μας, αλλά έχει να κάνει ανάλογα με το τι φεστιβάλ είναι κάθε φορά, είναι πολύ σημαντικό να το λύσουμε, να μπαίνουμε σε μια διαδικασία στην οποία δείχνουμε περισσότερο το ποιοι είμαστε και ξεχνάμε ότι έχουμε να κάνουμε με άτομα. Ξεχνάμε να κάνουμε το ότι έχουμε να κάνουμε προσωπικότητες. Δεν είναι απλά μοντέλα, δεν μας χαρίζουν απλά το κεφάλι μου. Είναι οι άνθρωποι που είναι η διαφήμιση για μας εκεί έξω. Το πιο σημαντικό είναι ότι πρώτα πρέπει να τους νιώσουμε, να τους ακούσουμε και μετά να δημιουργήσουμε. Εμείς είμαστε οι τελευταίοι. Οπότε, σήμερα, το μοντέλο μας είναι ακούρευτο από τον Δεκέμβριο. Εντάξει, δεν είναι ακούρευτο επειδή έχουμε τσαπωθεί, είχε πάει στην Ινδία να κάνει κάποια retreat. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό τα άτομα να ασχολούνται και να κυνηγάνε τα όνειρά τους. Άμα δεν κυνηγάς τα όνειρά σου. Οπότε, παρατήρησα από τη στιγμή που γύρισε πίσω το ότι το μαλλί της βάρινε, δεν είχε κίνηση και είχε γίνει κάπως τρυφό, κάπως βαρύ. Οπότε σήμερα αυτό που θα κάνουμε, δεν θα μιλήσω με συγκεκριμένες ορολογίες και συγκεκριμένα πράγματα που θα κάνουμε. Επειδή έχουμε και μια έκπληξη για το τέλος, θα δημιουργήσουμε ένα κούρεμα το οποίο θα δώσει λίγο κίνηση και θα την κάνει να νιώσει λίγο καλύτερα με αυτό που έχει. Τα μαλλιά είναι η προέκταση του κορμιού μας. Είναι οι νευρώνες οι οποίοι βγαίνουν προς τα έξω. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να ακολουθούν όλο μας το κορμί. Τότε σε τι φάση είμαστε? Σχεδόν έτοιμοι. Τέλεια.